Ήρθα στο κλαμπ. Όχι, ήρθα Και τον Κυριάκο. Ήρθα αυτό, ένα ντοκουμέντο. Α, Τραβάει. ναι. Τραβάει. Πριν και μετά. Βουμ κάνει. Βουμ. Πού είναι η κάμερα? Α, εδώ. Κάνει πώς? Α, να σου δείξω. Με αυτό? Ναι. Όχι, δεν κάνει με αυτό. Αυτό το δέρνουμε, να μας μούτωσε. Όχι. Πρώτη σειρά. Κάνει zoom. Δεύτερη σειρά. Θα τον γαμίσω. Τρίτη σειρά. Και έξω από το παράθυρο. Λίγο ίσα να πιάνει. Δεν πιάνει. Εντάξει, εκεί. Εντάξει. Σειρά φέρνα. Α, ξέρω. Είναι αίθουσα αυτό. Για το Μέγκα. Πείτε μου πως σταματάει. Για το Μέγκα Channel Μπογδάνος, από την αίθουσα αυτό.